Μεγάλη Παρασκευή, ο Κύριος επί του Σταυρού. Μεγάλη Παρασκευή, ιερά και πενθύρης ημέρα δια ολόκληρων των Ορθόδοξων χριστιανικών κόσμων. Και μόλις ακούσαμε τον μεγαλοφωνότατον προφήτην Ισαΐα, τον αποκαλούμενον πέμπτον Ευαγγελιστή, να προεξαγγέλει και να λέγει στην προφητεία του που θερείται η καρδία της Αγίας Γραφής, ως πρόβατον επισφαγήν ήλθη και ως αμνός εναντίον του κύροντος αυτόν άφωνος, ούτως ουκ ανοίγει το στόμα αυτού, εν τη ταπεινώση αυτού η κρίσης αυτού ήρθη. Την δέν γενεά αυτού της διηγήσετε ότι έρεται από της γης η ζωή αυτού. Μεγάλη Παρασκευή, αδελφοί μου, και η λαμπροτέρα αυτή προφητεία έρχεται στο πρόσωπο του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και ενώνει την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη. Μεγάλη Παρασκευή σήμερα και ενώπιόν μας τα Άγια και φρικτά και κοσμοσωτήρια πάθη του Κύριου ημών Ιησού Χριστού, με αποκορύφωση την σταύρωσή Του. Μεγάλη Παρασκευή και επιτελούμεν τα Άγια πάθη του τέστην τους εμπτισμούς, τα ραπίσματα, τα κολαφίσματα, τα σύβρις, τους γέλωτας, την πορφυράν χλέναν, των κάλαμων, των σπόγκων, το όξος του σύλλους την λόγχην εις την πλευράν και προπάντων των σταυρών και των θάνατων. Ποιος όλα αυτά? Ο αναμάρτητος, ο Άγιος των Αγίων, ο ανεξίκακος, ο Θεάνθρωπος, ο λυτρωτής του κόσμου, του ανθρωπίνου γένους. Εκείνος που κατετρόπωσε τα βασίλεια του Άδου, που νίκησε και νέκρωσε τον θάνατο, εκείνος που αφήρεσε πάσαν εξουσίαν του πονηρού. Ουφθαρτής αργυρίο ή χρυσίο ελιτρώθημεν εκ της ματέας αναστροφής, αλλά τιμιοαίματι ως αμνού αμόμου και ασπίλου Χριστού. Τας αμαρτίας ημών αυτός ανήνεγεν εν το σώματι αυτού επί το ξύλο ή να ημείς ζήσομεν. Το μόλοπι αυτού ημείς οι άθημεν ακούσαμε να προεξαγγέλει ο προφήτης Ισαΐας. Μεγάλη Παρασκευή και ο εσταυρωμένος στο κέντρο σε κάθε Ορθοδόξου ναού σε όλη τη γη. Ο εσταυρωμένος, ναι, ενώπιόν μας, και εκεί επί του σταυρού 7 λόγοι του Κυρίου φέρουν συλλογισμόν βαθύτατον σε κάθε ανθρώπινη ορθόδοξη ψυχή. Εκεί επί του σταυρού η μακροθυμία του, με το πάτερ άφες αυτής, που γαρίδασε τυπιούσι. Είναι η τελεία αγάπη του εσταυρωμένου δια τους ανθρώπους. Εκεί επί του σταυρού ο Άγιος Πόθος δια την λύτρωση του ανθρωπίνου γένους με το διψό. Εκεί επί του σταυρού η παράδοση εις εμάς τους ανθρώπους της υπεραγίας Θεοτόκου με εκείνα τα λόγια «Γίνε, ιδού ο Υιός σου» και προς τον Ιωάννη «Ιδού η μήτρη σου» μας παραδίδει έκτοτε ο εσταυρωμένος την Παναγία δικιά μας. Εκεί η τελείωση των πάντων του κοσμοσωτηρίου του έργου του με εκείνη την κραυγή επί του σταυρού τετέλεστε, που είναι η φωνή της νίκης. Εκεί επί του σταυρού η παράδοση του Πνεύματος εις τας χείρας του Θεού Πατρός με τα λόγια «Πάτερ, εις χείρα σου παρατίθημη το πνεύμα μου».
Είναι το προανάκρουσμα της Αναστάσεως. Ωστόσο, ένας λόγος, ακόμη επί του Σταυρού, από τους 7 αυτούς λόγους, κυριολεκτικά μας συνέχει. Είναι πιο κοντά μας και μας συγκλονίζει. Είναι η σκηνή με τους δύο ληστάς, με τον αμετανόητο εκείνο, πάσχοντα και βλάστημο ληστή, μα και με τον ευγνώμονα ληστή. Και τα λόγια του εσταυρωμένου ηχούν μέσα από τον φρικτό πόνο του, την αγωνία του Σταυρού και από το αγιοπάθος του Σταυρού. Ηχούν τόσο γλυκά, μα και συγχρόνως μεγαλειώδη. Αμήν λέγωση σήμερον μετεμού έσυ εν το παραδείσο. Όταν ο ληστής είπε «Μετανοήσας το μνήστητή μου όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου», άκουσε των συγκλονιστικών λόγων του Κυρίου επί του Σταυρού. Αμήν λέγωση, πραγματικά σου λέγω, αληθινά, σήμερον, όχι αύριο, σήμερον μετεμού μαζί μου έσυ εν το παραδείσο. Είναι ο επιβεβαιωτικός λόγος της σωτηρίας μας. Το αισιοδοξότερο μήνυμα που ακούστηκε ποτέ στην ανθρωπότητα. Η σωτηρία πραγματώνεται και αμέσως εφαρμόζεται. Σώζεται ο μετανοήσας ληστής. Είναι η επαναφορά πλέον στην πατρίδα του την αληθινή, στον παράδεισο. Όπως για κάθε άνθρωπο η αληθής πατρίδα, η αρχαία, η πρώτη κατοικία και πατρίδα είναι ο παράδεισος. Είναι το να βρίσκεται ο άνθρωπος μαζί με τον Χριστόν, ως λέγουν οι θεοφόροι πατέρες. Παράδεισος εστί το οράν των Χριστών. Αυτό σημαίνει το έσυ μετεμού, μαζί με τον Χριστόν. Υπάρχει υψηλότερο, υπάρχει μεγαλοειδέστερο από το να είσαι μαζί με τον Χριστό, να νιώθεις την παρουσία και την κοινωνία του Ιησού Χριστού. Και ο ληστής, πρώτος πολίτης του παραδείσου, πρώτος αυτός, δεν είναι πρώτοι οι Απόστολοι, μήτε καν οι μάρτυρες και οι Άγιοι, ούτε και αυτή η υπεραγία Θεοτόκος. Πρώτος με εκείνα τα αμαρτωλά πόδια εισέρχεται, αλλά που έχουν μετανοήσει, εισέρχεται και βαδίζει στον παράδεισο. Μια στιγμή μετανοίας με εκείνο το κλειδί που ονομάζεται μνήστητη, και οι πόρτες του παραδείσου έχουν ανοίξει. Δεν είναι πια και κλεισμένες οι πόρτες του παραδείσου. Και κλεισμένας ήνιξε της εδέμ πύλας, βαλών ο ληστής κλίδα το μνήστητή μου. Τα λόγια αυτά είναι πραγματικά συγκλονιστικά. Αυτό το μνήστητή μου, το οποίο επαναλαμβάνουμε κάθε φορά που τελείται η Θεία Λειτουργία και προ της Θείας Κοινωνίας, αυτό το μνήστητή μου λέμε όταν έρθεις εν τη βασιλεία σου. Είναι λόγος ύψιστος, λόγος μέγιστος και λόγος χριστιανικής προοπτικής. Αυτή είναι η διαφορά της Ορθοδόξου χριστιανικής πίστεως και διδασκαλίας από όλα τα άλλα τα ιδεολογικά συστήματα, ότι στην χριστιανική πίστη υπάρχει δυνατότητα εισόδου και επαναφοράς και σωτηρίας της ψυχής μας και αγιασμού και οράσεως του Ιησού Χριστού. Αυτός ο λόγος, αμήν λέγωση, σήμερον μετεμού έσυ εν το παραδείσο, είναι λόγος της χριστιανικής προοπτικής. Έχουμε οι βεβαπτισμένοι χριστιανοί μίαν προοπτική, την προοπτική του παραδείσου. Και αυτός ο στόχος και αυτός ο σκοπός έρχεται και νοηματοδοτεί την ύπαρξή μας. Όσο αμαρτωλοί και αν είμαστε, ο εσταυρωμένος Κύριος, ως πολυέσπλαχνος, ως ικτήρμον, ως φιλάνθρωπος, ως πανάγαθος, ως φίλος των ανθρώπων, ως λυτρωτής, έρχεται και περιμένει την ειδική μας μετάνοια, περιμένει αυτό το μνήστητη.
δεινών η ραθυμία, δεινών η αμαρτία, αστοχία μεγάλη η αμαρτία, επανάστασης και ανταρσία κατά του ουρανού, κατά του Θεού, ναι η αμαρτία, αλλά και μεγάλη όμως η πίστη και η δύναμη και το αποτέλεσμα της μετανοίας. Γι' αυτό γράφει ο Ιερός Αυγουστίνος, από τους δύο ληστές ο ένας σώθηκε, λοιπόν μην απελπίζεσαι. Ο άλλος χάθηκε, λοιπόν μην επαναπάβεστε. Και όταν ο στρατιώτης με τη λόγχη ένοιξε την πλευράν του εσταυρωμένου Κυρίου, ευθυσέρευσε αίμα και είδο. Είναι το αίμα της Θείας Ευχαριστίας, το φάρμακον της αθανασίας του μη αποθανήν. Και το είδωρ είναι το βάπτισμα, μα είναι και το δεύτερο βάπτισμα, το βάπτισμα της μετανοίας. Έστω και το ελάχιστον δάκρυον της μετανοίας θα είναι κλής σωτηρίας. Γιατί η σταύρωση είναι και η ανύψωση επί του σταυρού έγινε για την πτώση την ειδική μας. Ο θάνατος του Κυρίου είναι κατά του θανάτου της αμαρτίας και η ταφή του Χριστού κατά της ταφής και του θανάτου του ανθρώπου, κατά των Γρηγόριων των θεολόγων. Αδελφοί μου, ζούμε σε μια εποχή τόσο κρίσιμη, σε μια εποχή ενίοτε λησμοσύνης του Θεού, σε μια εποχή ανομίας, προβολής καθημερινώς των δευτεροβόντων πραγμάτων, των ωραιόντων, των φθαρτών και γήινων. Ζούμε σε μια εποχή ανοχής της αμαρτίας, σκοτισμού του νους και ανοριμότητος πνευματικής, αλλά συγχρόνως και σε μια εποχή αναζητήσεων, εποχή πνευματικής δίψας, σε μια εποχή που νοσταλγεί η κάθε ανθρώπινη ψυχή των ζώντα Θεών. Σε αυτή λοιπόν την εποχή και πάλι η Εκκλησία μας έρχεται και μας φέρνει ενώπιόν μας τα Άγια Σεπτά και φρικτά πάθη του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Έρχεται και μας παρουσιάζει και πάλι εφέτος την Μεγάλη Εβδομάδα, την Μεγάλη Παρασκευή, την Αγία αυτή ημέρα. Ας σταθούμε λοιπόν ενώπιον του εσταυρωμένου. Ας μείνουμε εν σιωπή, εν κατανήξη και εν μετανία. Αυτά τα τρία χρειάζεται και ο σύγχρονος άνθρωπος. Χρειάζεται τη σιωπή, την κατάνοιξη, την μετάνοια. Και ας ατενίσουμε τον εσταυρωμένο, ας υψώσουμε ένα βλέμμα στα άχραντα και απλωμένα επί του σταυρού χέρια του. Είναι τα χέρια της θεϊκής αγάπης, τα πλουσιόδωρα χέρια που αγκαλιάζουν πιστούς και απίστους. Όλους μας αγκαλιάζουν τα χέρια της εσταυρωμένης αγάπης. Οποία άραγε αχαριστία τα δικά μας τα χέρια φανερώνουν, οποία παράνομα χέρια τα δικά μας, μπροστά στα χέρια της εσταυρωμένης αγάπης που αγκαλιάζει όλον τον κόσμο. Μεγάλη Παρασκευή, ο εσταυρωμένος. Δεν μπορείς να μείνεις αδιάφορος. Δεν μπορείς να μείνεις με πέτρινη καρδιά. Δεν μπορεί να μην λυγίσεις. Δεν μπορεί να εξακολουθείς να είσαι ο ίδιος στην περαιτέρω πορεία της ζωής σου. Δεν μπορεί να είσαι γήινος, ψυχρός, αδιάφορος. Δεν μπορεί να μείνεις μακράν. Δεν μπορείς να στρέψεις τα νότα σου και να φύγεις. Η ενατένιση αυτή του εσταυρωμένου συγκλονίζει. Έλα λοιπόν, άναψε το κερί της ύπαρξής του. Έλα
γονάτισε. Έλα, μη διστάζεις. Και ψάλε ψυχή, προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ, δείξον ημίν και την ένδοξό σου Ανάσταση.